Πώς θα βγεις μετά? Η τρελή. Όχι, μην παίρνεις φωτογραφίες. Όχι, δεν βγάζω φωτογραφίες. Βλέπει... Ρία, βλέπει την Τζόντα. Είναι κλειδωμένα, κοίτα. Ναι, αλλά βγες την Ρία μόλις μέσα. Είναι κλειδωμένα, πώς θα βγεις μετά? Τι είναι αυτό ρε φίλε. Περίμενε λίγο να μπω. Πώς θα βγεις μετά, είναι κλειδωμένα. Ιωάννη, έρχονται μέσα οι άλλοι. Όχι, καλή. Ιωάννη. Ρε, αυτός είναι το καλό παιδί. Καλό παιδί είναι. Ρία, για κοίτα λίγο εδώ, κοίτα τι σου έχω, το πουλάκι. Αυτά μου. Πάρε λίγο να πέσω. Χόρεψε με το λευτεράκι. Δεν το ξέρεις εσύ. Ποια είναι η μαμά του, αφού ξέρεις. Να το κάτω. Ναι, εδώ η μαμά σου. Η μαμά του ποια είναι? Η Βάγια δεν είναι? Όχι, Κατερίνα. Α, η Κατερίνα. Έτσι εγώ άνετα. Γιατί νομίζω ότι εγώ Τι τραβάς βρες η φωτογραφία τη Ρία. Δεν τραβάω φωτογραφία, βίντεο είναι. Φύγε ρε. Ρε βλάκα κλείδωσε. Κλείδωσε ρε. Πήγε απ' την άλλη. Δεν κλειδώνει έτσι. Έξω, έξω λίγο. Σε τραβάει η Ρία, σε τραβάει, να το. Ιωάννη, να μην τι κάνει να ανεβαίνει απ' την μάτρα. Θα το τι Όπα, την καρέκλα. Ρία, κοίτα το λευτεράκι. Ναι, προσέχω. Άντε ρε κύριε. Άντε ρε τσογλάνι. Άντε ρε τσογλάνι φίλε. Τσογλάνι. Άντε τσογλάνι. Ρία. Πού πάει ρε? Λευτερή. Όχι μη. Θα ξυπνήσει τη βούλα. Ρε θες να ξυπνήσει τη βούλα. Πού είναι πάνε και τις πόρτες. Ρε άμα ξυπνήσει τη βούλα, η βούλα δουλεύει, μη χτυπάς. Τέλος του βίντεο, τέλος του βίντεο. Θα τα κλέψω. Δίπλα, κάτσε και πέρα. Ας τα καλώς. Όρεξη είχα να καλάνε τα κινητά τους να τραβάνε σένα. Δεν τραβάμε, πλαγά κάνουμε, κυρία. Με πήρε τηλέφωνο ο πρίγκιπας Williams και του λέω δεν έρχομαι, λέω άμα δεν φωνάξεις λέω και την Ελένη την αδερφή μου λέω μαζί. Μια πριγκιπιχέσα μαζί μου, πρέπει να έχω μια πριγκιπιχέσα μαζί μου. Τα μάγια εχθές τι τα κάνατε. Τόσπασα ρε, τόσπασα. Ρε του βάλανε μάγια. Του βάλανε. Κάτσε εκεί πέρα, κάτσε. Λοιπόν, Αντών, ο καφές είναι έτοιμος. Αντώνη. Αντών! Ωρε πούστη, δεν ακούω. Άντε φωνάξω τώρα, δεν ακούω. Κάνει μαγικά. Περιμένε. Ρία, Ελέη, κάνε τα μαγικά. Κάνε μαγικά, Ρία. Κάνε μας τα μαγικά. Μόρες ρε. Άσε. Πήγαινε στον Αντώνη, πήγαινε. Θα σου κράξει ο Αντώνης, πήγαινε στον Αντώνη. Θα σε καλύψει ο Αντώνης με την κουρμπάνα. Είτε γιατί αυτός ο παππούς που είναι εκεί μέσα, ξέρετε τι αγραίος είναι, χωρίς πλάκα. Αυτός που είναι εκεί μέσα, άλλη μονός. Μας κάνει γουφ. Μην κάνεις τέτοια γιατί... Ξανακάτε Τζίμι, ξανακάτε, δεν το τράβηξα. Ρε μην την πειράζει, άσε να ησυχεί. Θα βγει, θα τον αμολύσω τον αγώνα, Κανονίστε. Πήγε, θα τα αφήσω το καφέ και θα φύγω. Την πειράζουν και λέω άμα θα τον αμολύσω, λέει και την πειράζετε. Όλα κι όλα. Μόνο να τον αμολύσω. Δεν είναι και παιχνίδι. Εδώ πέρα η Γεια σου, Ρία. δεν με αμολύσω, λέω τον Αντώνη. Δεν είναι παιχνίδι αυτό. Αυτή είναι μάνα σου, είναι θεία σου, λέει ό,τι πέτει. Λέω δαγκώνει, δεν είναι Είναι στην τάξη μου, όχι φύγει. Τζίμι, πες κάτι. Έλα ρε, μην είναι αυτό μηχανά. Ρε εντάξει, δεν την αυτό είναι το πλάνο. Δεν τη λιπόσαστε ρε την καημένη. Τρελή.
Άσε με μαμί τρελή. Πόσα τα έχει? Άμα τα έχει αυτή 300, εγώ τα έχω 1200. Μην την πειράζετε την Ρία, λέω. Αυτό παγώνεις, αυτό δεν κάνω πλάκα. Εσείς την πειράζετε την Ρία, άμα βγει να πούμε και θα ταγκώσουμε να Θα την ανεβάσει Facebook, ή και YouTube. Κάτσε να πούμε την οδό να μπορούν να το βρίσκουν οι αναγνώστες. Κονίτσις ή κονίτσις? Κονίτσις ή κονίτσις, εκεί.